Ευχαριστώ κύριε Πρόεδρε, κύριε Υπουργέ, αγαπητές και αγαπητοί συνάδελφοι. Καλούμαστε τις μέρες αυτές να συζητήσουμε και να τοποθετηθούμε επί του σχεδίου νόμου του Υπουργείου Οικονομικών που προσπαθεί να φέρει ορισμένες ουσιαστικές αλλαγές στον τρόπο που χειριζόμασταν μέχρι τώρα τις οικονομικές συναλλαγές. Όλο αυτό το διάστημα η αντίδραση που έχει ξεσπάσει γίνεται, θεωρώ, κυρίως από φόβο ότι το σχέδιο νόμου θα εξαναγκάσει ορισμένους κλάδους να μειώσουν τα εισοδήματά τους. Θεωρώ πως αυτός ο φόβος είναι αποτέλεσμα μιας δυσπιστίας που υπάρχει γενικά στην ελληνική κοινωνία απέναντι στις προθέσεις του κράτους και τους τρόπους, θα έλεγα, διαχείρισης των σχέσεων και συναλλαγών του με τους πολίτες. Το ζήτημα όμως εδώ είναι ένα. Όταν λειτουργούν οι νόμοι σωστά και επιφέρουν τα επιθυμητά αποτελέσματα, τότε το κράτος λειτουργεί εύρυθμα και όλα τα μέλη της κοινωνίας απολαμβάνουν τα ωφέλη που πηγάζουν από την τήρηση των νόμων. Στα 4 χρόνια κυβέρνησης της Νέας Δημοκρατίας έχουμε αποδείξει πλέον έμπρακτα ότι μοναδικός στόχος είναι να δημιουργήσουμε συνθήκες που οδηγούν το κράτος μπροστά, που διαμορφώνουν ένα περιβάλλον εμπιστοσύνης και σταθερότητας χωρίς διγλωσσίες και αστερίσκους. Θέλουμε ο πολίτης να εμπιστευτεί ξανά το κράτος, να πιστέψει σε μια Ελλάδα που δεν είναι ξέφραγο αμπέλι και λειτουργεί υπό το κράτος δικαίου. Ο φόβος λοιπόν αυτών των ανθρώπων είναι κατανοητός, διότι αντιλαμβάνονται ακόμα πως το κράτος λειτουργεί με την παλιά νοοτροπία. Αυτό όμως δεν ισχύει και πρέπει να το κάνουμε σαφές. Ένα σημαντικό σημείο που αποδεικνύει πως πλέον η διοίκηση δεν πορεύεται μόνη της είναι οι συζητήσεις που γίνονται τόσες μέρες επί του σχεδίου. Δεν έρχεται σε μια νύχτα, δεν το κρύβουμε και δεν κρυβόμαστε. Ο Πρωθυπουργός μίλησε ανοιχτά μόλις χθες και ακούει τις συζητήσεις. Ο Υπουργός και οι Υφυπουργοί είναι συνεχώς παρόν για να επικοινωνήσουν τις επίμαχες αλλαγές του σχεδίου νόμου. Η δημόσια διαβούλευση αποτέλεσε μια ουσιαστική διαδικασία με πάνω από 2.800 σχόλια, πολλά από τα οποία πυροδότησαν αλλαγές και τροποποιήσεις. Δείχνουμε επομένως με κάθε τρόπο ότι στην πολιτική μας προσπάθεια δεν θέλουμε την κοινωνία απέναντί μας, αλλά δίπλα μας. Να συμμετέχει ενεργά, να εκμεταλλεύεται τα δημοκρατικά δικαιώματά της και από την άλλη η διοίκηση να ακούει και να διορθώνει τις τυχόν παραλήψεις ή ζητήματα που δεν υπέπεσαν στην αντίληψή της. Δεν υπάρχει λοιπόν μεγαλύτερη απόδειξη από την ίδια την πρακτική αυτή. Κυρίες και κύριοι συνάδελφοι, το παρόν σχέδιο νόμου θέλει να αντιμετωπίσει το σοβαρό πρόβλημα της φοροδιαφυγής. Τι σημαίνει φοροδιαφυγή όμως στην πράξη? Σημαίνει διαφυγή από τη δημόσια υγεία, από τη δωρεάν παιδεία, από την άμυνα της χώρας, από τις παροχές του κράτους προς τους πολίτες. Σημαίνει ότι ο ένας θυσιάζει το κοινωνικό σύνολο, την κοινωνική ευημερία για να ευημερήσει ο ίδιος. Σε μια μεγάλη κλίμακα αυτή η πρακτική οδηγεί σε οικονομικές κρίσεις, σε προβληματικούς προϋπολογισμούς και φυσικά σε μείωση διαθέσιμων πόρων για γιατρούς, εκπαιδευτικούς, επαγγελματίες της δημόσιας και εθνικής ασφάλειας και ούτω καθεξής. Και το χειρότερο είναι ότι μετά σε περιόδους ανάγκης όλοι δυσανασχετούν με το κράτος για τις ελλείψεις που έχει. Ο αέναος αυτός κύκλος πρέπει να σταματήσει. Και το νομοθέτημα αυτό, θα έλεγα, κάνει μία αρχή. Αποτελεί την πρώτη ουσιαστική και τολμηρή τομή στην υπάρχουσα κατάσταση, το My Data και τα ηλεκτρονικά τιμολόγια, το νέο δίκαιο σύστημα φορολόγησης των ελεύθερων επαγγελματιών, ο περιορισμός των μετρητών, η ρύθμιση της αγοράς των βραχυχρόνιων μισθώσεων, το λαθρεμπόριο καυσίμων, τα POS, το ψηφιακό δελτίο αποστολής αποτελούν τον πυρήνα αυτής της μεταρρύθμισης. Η κυβέρνηση για άλλη μια φορά άκουσε την κοινωνία και έφερε αλλαγές στο σχέδιο νόμου, οι οποίες παρουσιάστηκαν αναλυτικά από την ηγεσία του Υπουργείου.
η αποσύνδεση του τέλους αποτιδεύματος από τα δηλωσθέντα εισοδήματα και η περικοπή του κατά 50%, η δυνατότητα αμφισβήτησης του τεκμηρίου, η μείωση φόρου για δαπάνες αναβάθμισης κτηρίων, η απαλλαγή τεκμηρίων για μπλοκάκια με ως 3 εργοδότες, αλλά και για τους αγρότες, αποτελούν βελτιώσεις που ξεκίνησαν από φορείς και την κοινωνία, και η κυβέρνηση θεώρησε ότι πρέπει να ενσωματωθούν. Όπως επίσης και ο συνυπολογισμός των εισοδημάτων από συντάξεις, από μισθωτή εργασία, αλλά και από αγροτική επιχειρηματική δραστηριότητα στην κάλυψη του τεκμηρίου. Τελευταία, τα καπνικά προϊόντα στα περίπτερα, τα καφενεία στους 500 κατοίκους, που το είπαμε και ευχαριστούμε που εισακουστήκαμε, τους ιδιοκτήτες του 25% στα ταξί. Γι' αυτό επιτρέψτε μου και εμένα, κύριε Υπουργέ, να θέσω κάποια ζητήματα για τα οποία νομίζω υπάρχει χώρος, ή μεταγενέστερα να υπάρξει, να ληφθούν υπόψη σε αυτή τη μεταρρύθμιση, είτε τώρα όπως είπα, είτε μεταγενέστερα εφόσον βρεθεί χώρος. Στην ελληνική περιφέρεια η κατάσταση είναι πολύ διαφορετική σε σχέση με τις μεγάλες πόλεις. Συνεπώς τα τεκμήρια δεν είναι ίδια σε μια τοπική κοινότητα στη Σκύδρα ή την Αλμοπία με τη Θεσσαλονίκη ή την Αθήνα. Γι' αυτό και ζητάμε, κύριε Υπουργέ, μεταγενέστερα, εφόσον δεν μπορεί να γίνει σήμερα, το όριο των 500 κατοίκων, έστω για τα καφενεία, με εξαίρεση κάποιου συγκεκριμένου ΚΑΔ, αν βρεθεί χώρος, να συμπεριλάβει μεγαλύτερο αριθμό κοινοτήτων εφόσον πάει στους 1000 κατοίκους. Αυτό θα αποτελέσει ένα ακόμα κίνητρο να κρατήσουμε ζωντανά τα χωριά μας, και το ξαναλέω, με συγκεκριμένες εξαιρέσεις σε ΚΑΔ. Το ίδιο συμβαίνει και με τα ταξί της επαρχίας, που προφανώς είναι αδύνατον να έχουν τον ίδιο όγκο εργασιών με τα μεγάλα αστικά κέντρα. Επίσης, μια επιχείρηση μπορεί να έχει πολύ λίγο τζίρο ή ακόμη και ζημιές, ωστόσο ο ιδιοκτήτης να είναι άνω των 60 ετών και να μην θέλει να την κλείσει επειδή, για παράδειγμα, περιμένει να συμπληρώσει τα χρόνια για τη σύνταξη. Ή μια νέα μητέρα, π.χ. δικηγόρος ή έμπορος, η οποία για τα επόμενα 3-4 χρόνια, μέχρι να πάει το παιδί στο σχολείο, αναμένεται προφανώς να έχει μία μείωση της δραστηριότητάς της ή να απασχολεί υπάλληλο, να τον πληρώνει και το εισόδημά της να είναι μικρότερο από τον υπάλληλό της. Θα μπορούσε και αυτή ίσως να εξαιρεθεί από το τεκμαρτό. Και εγώ, όπως και άλλοι συνάδελφοι, λοιπόν, καταθέτουμε τους προβληματισμούς μας, των συμπολιτών μας ουσιαστικά, επειδή γνωρίζουμε πως αυτή η κυβέρνηση έχει αποδείξει ξανά και ξανά πως μπορεί να αφουγκράζεται την κοινωνία και να προσαρμόζεται. Σε κάθε όμως περίπτωση, το υποσυζήτηση σχέδιο νόμου αποσκοπεί στο να επιφέρει μία παραπάνω δόση κοινωνικής δικαιοσύνης. Το πνεύμα και ο στόχος του είναι να καταφέρει να περιορίσει μια πάγια πληγή της ελληνικής οικονομίας και να βελτιώσει τις συνθήκες που επικρατούν αυτή τη στιγμή στο ζήτημα της φοροδιαφυγής. Για όλους αυτούς τους λόγους, κύριε Πρόεδρε, υπερψηφίζουμε το υποσυζήτηση νομοθέτημα. Σας ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστούμε πολύ τον κύριο Βασιλιάδη.